είχαμε δει. Σκάσε. Κράτα. Περίμενε, θα σε δει. Τραβάω. Δώσε. Ναι, δώσε. Έλα. Από εκεί που θα πάμε, Λίλη. Εκεί που θα κάνουμε, ρε μαλάκα. Μεγάλο να γίνεις με άσπρα μαλλιά, να σκορπίζεις τις νιώθεις το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Ξανά. Και βρε δεν χτυπάει. Εγώ προσπαθώ να συνέλθω, ήμουν όλη την ώρα αγχωμένος στον δρόμο για τον βλάκα. Σε πήρα το κινητό ρε, μεταξύ. Γιατί είχατε στήσει και σκηνικό. Εννοείται ρε. Δεν σε περιμένω να μάξει. Το είχαν βγάλει. Σταμάτα να τραβάς βίντεο εσύ ρε.